Παιδάκι μου, σήμερα θα πάμε για δείπνο με τον μπαμπά σου και θα πρέπει να κάτσεις μόνη σου. Αλεξάνδρα, κάτσε φρόνημα. Γεια μπαμπά, γεια μαμά. Έφυγα, πάω να πάρω ένα παγωτό. Αχ, είναι πολύ ψηλά. Πώς θα το φτάσω? Πάω να βρω έξω κάτι ψηλό. Ας κοιτάξω. Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Θα πάρω την καρέκλα. Θα τη βάλω εδώ πέρα. Είναι πολύ ψηλά. Το πήρα το άτιμο παγωτό. Πώς θα κατεβώ τώρα? Αχ, γλιστράω. Άουτς, αυτό πόνεσε. Ας πάω να παίξω χαρούμενη Κυριακότα. Για να δούμε τι θα δούμε. Έλα, είμαι κοντά στη νίκη, έλα! Ναι, τα κατάφερα! Γιούχου! Όχι, έφαγα πολύ παγωτό και πονά κοιλιά μου. Ουχ, δεν μπορώ να περπατήσω. Επιτέλους. Ωχ, τι είναι αυτό το τεράστιο που έχω κάνει? Ας φύγω γρήγορα πριν με δει κανείς. Είμαι κουρασμένη, πάω να ξαπλώσω. Τι ωραίες ζωγραφιές. Θα το δω άλλη μέρα αναλυτικά. Είναι η καλύτερη ώρα της μέρας. Είμαι πολύ κουρασμένη, μάλλον θα κοιμηθώ. Ελπίζω το παιδί μας να είναι καλά. Μου έχει λείψει το παιδί μας. Αλεξάνδρα, τι έκανες? Ωχ, Θεέ μου, τι έγινε? Αλεξάνδρα! Ποιος είναι? Μαμά και μπαμπά ήρθατε ήδη. Αλεξάνδρα, σε αφήσαμε για λίγο μόνη σου εδώ πέρα και τα έχεις κάνει όλα λίμπα. Συγγνώμη μαμά, δεν θα το ξανακάνω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και μια εγγραφή στο κανάλι μας.